Καλώς ορίσατε πίσω, παιδιά, σε ένα ακόμα βίντεο από τη Flugger και πιστεύω ότι όταν έχεις να κάνεις με μια πρόταση, καλό είναι τη θεωρία να την ακολουθεί και η πράξη. Έτσι λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Σήμερα θα περάσουμε τη Flugger μέσα από ένα τεστ συγκριτικά με τις τρεις εταιρείες, οι οποίες είναι οι πρώτες στις προτιμήσεις των καταναλωτών στο χρώμα. Και αυτές δεν είναι άλλες από τη Vivechro, τη Vitex και το Smaltoplast. Πώς λοιπόν θα γίνει αυτό? Θα συγκρίνουμε το Flugger Dexo Ultramat, το πλαστικό δηλαδή που αντιπροσωπεύει καλύτερα τη Flugger, με τα πλαστικά που αντιπροσωπεύουν καλύτερα την Vivechro, τη Vitex και την Vechro. Πώς λοιπόν θα τα κάνουμε όλα αυτά? Δεν θα τα κάνω μόνος μου. Έχω φέρει και παρέα δύο μαστόρους από τα προηγούμενα βίντεο, τον Κώστα Γιαννουλάκη και τον Αντώνη Μαλέα. Περάστε παιδιά, περάστε παιδιά. Χειροκροτήστε τους εαυτούς σας, έτσι. Δηλαδή, άκου τώρα. Ένα λεπτό. Όλα αυτά εδώ είναι για να γίνουν unboxing ή για πάμε σε ένα βιντεάκι που έχω ετοιμάσει για εσάς. Flugger εναντίον όλων. Και όταν λέμε όλους, εννοούμε το Neopal, το Vitex και το Smaltoplast. Όμως, θέλουμε να κάνουμε τα πράγματα όσο πιο αντικειμενικά γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν και τι σκέφτηκα. Το Flugger είναι εδώ και εδώ έχω 4 βαζάκια μέχρι στα οποία θα βάλω τα υλικά και έτσι τόσο ο Κώστας όσο και ο Αντώνης δεν θα γνωρίζουν ποιο ακριβώς θα χρησιμοποιούν κάθε φορά. Θεωρώ βέβαια ότι από την εμπειρία τους θα καταλάβουν κατευθείαν ποιο είναι το Flugger. Όμως θα είναι πιο δύσκολο να καταλάβουν αν το υλικό που βάφουν είναι Vitex ή αν είναι Neopal, και γενικά αυτό που θα ήθελα θα ήταν όχι να κάνουμε έναν ανταγωνισμό μεταξύ των τριών, αλλά να δείξουμε στον κόσμο τι διαφορά έχει η Flugger έναντι των ελληνικών χρωμάτων τα οποία επικρατούν στην αγορά. Λοιπόν, οπότε, αυτά εδώ, τα 4 χρώματα είναι 1, 2, 3, 4. Για να δούμε. Πώς σας φαίνονται? Κοίταξε, δεν ξέρουμε Θα δούμε ποιο τις είναι το μάρκες, είναι όντως πραγματικά αλήθεια. Έχουν από κάτω νουμεράκι, να πω ότι έχουν από κάτω νουμεράκι. Ναι, οκ. Οκ. Έχουν ένα Αλλά εμείς δεν νούμερο, ξέρουμε ναι. τίποτα. Αλλά εσείς δεν ξέρετε ποιο είναι τι. Εντάξει. Νούμερα έχουν, Λοιπόν, το βλέπετε. ωραία. Πάμε λοιπόν, κάνε να τα αφήσουμε κάπου εδώ να φαίνονται. Okay. Οκ. Να επισημάνουμε εδώ πέρα ότι εμείς σαν μάστορες έχουμε μια εμπειρία 30 χρονών και 20 το παλικάρι από εδώ. Εντάξει, μπορεί να είναι και παραπάνω, δεν ξέρω. 20-25. 15. 15. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι και μόνο με την αφή που θα ανακατέψουμε τα χρώματα και θα τα περάσουμε και με την εμπειρία μας θα καταλάβουμε έτσι, αν είναι η ποιότητα όπως θέλουμε και αυτό που θέλουμε. Ναι. Έτσι. Και τώρα που το είπε, έχω ξεχάσει να φέρω σκαφάκι και ρολάκια. Αλλά ως διαμαγείας θα τα δείτε παφ σε λίγο εδώ τοποθετημένα. Όμως, πριν πάμε στις εφαρμογές. Εδώ έχουμε να κάνουμε με την πρόταση της Flugger για εσωτερική τοιχοποιία. Πολύ ωραία. Άρα, η Flugger λοιπόν έχει δύο ειδών ασταριών, τα οποία τα προτείνει για προεργασία. Ένα αστάρι εμποτισμού, το οποίο είναι με νανοσωματίδια, είναι ετοιμόχρηστο, κάτι το οποίο αντικειμενικά τώρα σας νευριάζει λίγο το ετοιμό. Θέλεις να του ρίξεις κάνα 10 κιλά νερό, ας πούμε, να αυγατήσει. Εντάξει, ό,τι λέει. Ό,τι λένε προδιαγραφές. προδιαγράφες. Σωστά. Οκ. Πάντως είναι ετοιμόχρηστο. Εδώ έχουμε ένα αστάρι τύπου stain blocker, τύπου blanco. Δηλαδή έχουμε ένα πολύ καλυπτικό αστάρι. Το Dexo Ultramat είναι αυτό το οποίο έχει Vitex ως Vitex, έχει Berling ως Petit, έχει Craft ως Master. Είναι το πλαστικό το οποίο, αν θες να δεις ποια είναι η εταιρεία, θα πάρεις αυτό. Ένα άλλο όμως προϊόν που ήθελα πάρα πολύ να σας δείξω, το οποίο δεν θα ανταγωνιστεί με τα άλλα, διότι έχει φτιαχτεί με ένα βασικό γνώμονα. Να σου δώσει την καλύτερη ποιότητα αέρα στο χώρο σου. Είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι, και κάτι που δεν το ήξερα και εγώ, το ομολογώ και νομίζω και εσείς, τα χρώματα εξακολουθούν και αναπνέουν μήνες μετά την εφαρμογή τους. Θεωρούμε όλοι ότι μετά το πρώτο διήμερο πάνω κάτω έχει φύγει η μυρωδιά. Όχι, εξακολουθούν μήνες, διότι
ο αέρας διαπερνάει την τοιχοποιία και ανασένουν οι τοίχοι μαζί μας. Οπότε, είναι ένα χρώμα το οποίο έχει τις ανώτερες πιστοποιήσεις για τον αέρα σε εσωτερική τοιχοποιία και επιπλέον συστήνεται για ανθρώπους με άσθμα. Άρα δηλαδή είναι ένα χρώμα το οποίο μπορεί να δουλευτεί τόσο σε νοσοκομεία όσο και σε ένα σπίτι όπου κάποιος θέλει το καλύτερο δυνατό για την ατμόσφαιρά του. Τι θα έλεγα τώρα, πριν ξεκινήσουμε, θέλετε να το ανοίξουμε να δούμε αν μυρίζει? Ναι. Πάμε να μυρίσουμε. Ντρουφίξεις. Κώστα. Μάλιστα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μυρίζει. Την αλήθεια θα μου πεις. Όχι, αλήθεια. Είναι σχεδόν τίποτα. Εσύ είναι Κώστα, πώς σου φάνηκε? Αν πούμε το 100%, δηλαδή από το 1 ως το 10, θα σου πω 8,5. Οκ. Μια μικρή... Έχει μία μικρή οσμή, την έχει. Λίγο, δηλαδή ανεπαίσθητα, δηλαδή πρέπει να πας, δηλαδή... Ναι, έχει μια μικρή οσμή, την έχει. Φίλε, μυρίζει, αλλά τώρα για χρώμα. Περίμενε. Μια αμμονία την έχει. Εντάξει. Την έχει. Λοιπόν, το μύρισα και εγώ. Κανένα χρώμα δεν μυρίζει έτσι. Ναι. Όχι, δεν μυρίζει σαν και τα άλλα, είναι πολύ πιο άοσμο, αλλά σου λέω, είναι πολύ καλό. Να πω εγώ τι καταλαβαίνω. Έτσι, δεν ξέρω αν θέλετε να συμφωνήσετε. Δεν μυρίζει για χρώμα. Όχι. Όχι. Δηλαδή, έχει μία οσμή που δεν είναι αρνητική, Όχι. αλλά αν μου έβαζες να το μυρίσω, θα σκεφτόμουν μήπως δηλαδή δεν είναι και χημεία αυτό που μυρίζω, μήπως είναι κάτι άλλο. Ένα χρώμα. Δηλαδή δεν μου Δεν το μυρίζει για καταλαβαίνω χρώμα. Ναι, αυτό έχεις δίκιο. Αυτό θα έλεγα εγώ, για να είμαστε 100% αντικειμενικοί, πρέπει να πάρουμε έναν χώρο, να τον βάψουμε και να δούμε πώς μας μυρίζει, έτσι. Γκραγκ! Για πότε τα φέραμε, τρομερό, δηλαδή μιλισεκόν τώρα, ας πούμε, έτσι. Τεχνολογία. Τεχνολόγια. Technology. Λοιπόν, ακούστε τώρα ποιο είναι το κόνσεπτ. Το βλέπετε αυτό τον τοίχο? Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο διαγώνισμα, το οποίο είναι κάλυψη με 2 χέρια. Πώς θα κάνουμε τα 2 χέρια χωρίς να μας πάρει το πρωί, γιατί γυρνάμε το βίντεο βράδυ. Έχετε δει Τζουμαρού εσείς εδώ ή είστε τίποτα? Τζουμαρού, όχι, δεν έχω δει. Κώστα, Πώς δεν έχω δει. Τζουμαρό δεν έχω δει. πώς νίκησε? Αγαπημένο μου Πώς ταινία. νίκησε να που λέει στεγνωτικό, στεγνωτικό λοιπόν. Παιδιά, αναγκαστικά θα επιταχύνουμε τις διαδικασίες για να μπορέσουμε να περνάμε γρήγορα. Είναι 2 επί 4, 8 χέρια χρώμα, πλάκα κάνετε. Τι ώρα θα τελειώσουμε? Με το κισίρο. Το θυμάμαι και το πιτσιρικά. Λοιπόν, επειδή έχω βάλει νούμερα, θέλετε να ξεκινήσουμε με τα νούμερα που τα έχω βάλει? Πάρουμε το 1. Μαρκαδωράκι. Γιατί μετά, πώς θα ξέρουμε ποιο ρολάκι είναι που θα τα μπλέξουμε? Λοιπόν, 1, Σκαφάκι είναι. σκαφάκι 1. Έτσι. Κάνουμε ένα φραπέ. Αλλά κάτι βίντεο θα κάνουμε. Ωραίος. Και τώρα θα ρίχνουμε μια ποσότητα. Εντάξει, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Έτσι. Ωραία. Νοικοκυρεμένα πράγματα. Και περνάμε την επιφάνεια. Θέλουμε όλη την Έχεις επιφάνεια. και ένα ρολάρι, σου έχω βάλει και ένα ρολάρι χαρτί. Άμα γουστάρεις, ρολάρις. Το χρώμα δεν το έχω αραιώσει πάρα πολύ. Έτσι. Υπόψη, το λέω και εδώ στα παιδιά όσοι μας ακούνε. Τώρα περνάμε και το δεύτερο χέρι. Πες μας, αυτό που πιστεύεις ότι... Όχι, αυτό που πιστεύεις ότι είναι, να το λες. Αυτό είναι λοιπόν. Το νεοπάλ. Αυτός είναι ο πρωταγωνιστής. Κοίταξε, δεν γινόταν να μην το βρείτε, είναι χαρακτηριστικό. Καλά. Όντως, σε αυτό δεν βάζω στοίχημα, είναι ο πρωταγωνιστής. Ήτανε κοντά η μυρωδιά με τον Dexo Air, του Ultimate. Ναι. Ήτανε Αφού κοντά. φαντάσου ότι το μόνο που έχω μυρίσει είναι το μεγάλο που ανοίξαμε. Ναι, το μεγάλο, Και το Dexo κατάλαβα Air. ότι είναι αυτό. Οκ. Ναι, σε αυτό έχει απόλυτο δίκιο. Για να δούμε τώρα τι ψάρια θα πιάσει. Λοιπόν, να διάσουμε λίγο στο... Ναι. Να το πάει αλλιώς ο Αντώνης.
Το πρώτο ελληνικό πλαστικό έχει καλύψει καλύτερα το κίτρινο και το κόκκινο από το Φλούγκερ. Ναι. Το Φλούγκερ έχει καλύψει καλύτερα το πράσινο και το μπλε. Στο μαύρο νομίζω είναι περίπου τα ίδια. Εντάξει, το μαύρο είναι και πολύ δύσκολο, έτσι. Είναι νομίζω το πιο δύσκολο. Εσύ που το δούλεψες, πώς το είδες έτσι λίγο στο δούλεμά του τώρα? Πολύ ωραίο. Στο λίγο βέβαια που το δούλεψα. Πιο λεπτό ή πιο παχύ Είναι συνήθως? πιο λεπτό. Είναι πιο λεπτό. Είναι πιο λεπτό. Είναι πιο Πιστεύω λεπτό το δηλαδή ελληνικό. θα μελώνει πιο καλύτερα από τα Ωραία. ελληνικά. Πάμε στο επόμενο. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, θα Για μίλησε παίξουμε κι εσύ. και ένα παιχνίδι εμείς μεταξύ μας στοιχήματα τώρα. Ναι. Λοιπόν, εγώ το έχω βρει. Τι? Περίμενε. Άνετα. Αλλά δεν στο λέω. Τι είναι? Αυτό παίζει να είναι ή αυτό ή... το αλλάζω το άλλο. Έλα. Το αλλάζω και λέω είναι Vitex το άλλο, το πρώτο. Το άλλο. Το πρώτο είναι Vitex. Vitex, το πρώτο είναι Και Vitex. αυτό είναι νέο. Και αυτό είναι Και αυτό νέο είναι νέο πάλι. Εντάξει, το πας πολύ καλά. Το πάω καλά. Ναι. Εντάξει. Παρόλο που δεν τα δουλεύω. Έχεις να κεράσεις πολύ σήμερα. Κατάλαβα, το αντίθετο πρέπει να είναι. Δεν τα δουλεύω αυτά τα χρώματα, παιδιά. Δεν ξέρω, θα μας πει ο Νίκος βέβαια. Τώρα εγώ θα το βάλω λίγο παχύδι γιατί. Εντάξει, Περίμενε, νερό έβαλες. δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Ξέρεις τι γίνεται τώρα, όμως επειδή το έχει βάλει λίγο πιο παχύ, θα του κάνει λίγο ανοίγματα. Και εδώ είναι το τρίτο κατά σειρά χρώμα. Τρία. Λοιπόν, τώρα θα καταλάβεις ότι έκανες λάθος το πρώτο. Ναι, ρε φίλε. Ναι. Στο πρώτο έχω κάνει. Λοιπόν, γι' αυτό είναι να πω. Πες, βέβαια, αυτό που Νεοπάλ. ψάχνω το λες. Αυτό είναι νεοπάλ. Αυτό είναι νεοπάλ. Ξεκάθαρα. Συγγνώμη λίγο να... Τόσο ξεκάθαρος είσαι. Ξεκάθαρα. Για να ξαναμυρίσω εγώ. Πες μου. Δεν λέω τίποτα ρε! Ξεκάθαρα. Ναι, εντάξει. Δεν ξέρω, δεν λέω τίποτα κι εγώ. Είπαμε. Νεράκι θα βάλετε. Βέβαια θα βάλουμε. Γιατί εντάξει, σωνά. Ξεχαστήκαμε στο τρίτο. Να βάλουμε τώρα λιγάκι. Πάντως το τρίτο που δεν έβαλες, τα όρια φαίνονται σε όλα. Ναι. Έχει καλύψει όμως πολύ ωραία. Πώς τη βλέπεις την αφή, Αντώνη? Νεοπάλ. Νεοπάλ, Δεν το πολύ συμπάθω το νεοπάλ να σου πω την αλήθεια. Ποιο συμπαθείς γενικά? Αλλά Ποιο μπορώ σου να αρέσει? πω ότι έχει ωραία μυρωδιά. Μυρίζει, Ναι. αλλά έχει λίγο Ποιο σου αρέσει Είναι γενικά? τόσο έντονη η μυρωδιά. Γενικά, του. ποιο σου αρέσει από τα ελληνικά? από τα ελληνικά. Αυτό που σου αρέσει, δεν με κοιτάτε. Είπαμε. Με κοιτάνε. Όχι, αυτό που γουστάρετε Μου θα άρεσε. Θα σου πείτε. πω ποιο μου άρεσε Το και μου σωματοπλάς, έκανε- για μένα αν γνωρίζει, αν δεν, εγώ το σωματοπλάς θα... από τα Σου αρέσει το ελληνικά- Το σωματοπλάστ? σωματοπλάς θα μικρό. Από όλα αυτά που έχει δουλέψει, ποιο ήταν το σωματοπλάστ? Φαντάζομαι το 3. Το 3. Σωματοπλάς ήταν το 3. Έτσι είναι, φαντάζομαι Λοιπόν, το θα τα 3. πούμε μετά. Ένα μου άρεσε. Εσύ τα έχεις δουλέψει και Μου τα άρεσε. 3. Γιατί εγώ Το έχω παιδί. μόνο τόσο. Το παιδί της Μπέρλινγκ. έκανε Άκουστε, κάποτε τη διαφορά. Κάποτε. Κάποτε. Ακούστε τα αυτά στην Μπέρλινγκ γιατί θα το δούνε το βίντεο. Κάποτε, ναι. Δεν τα λέω εγώ. Δεν τα λέω εγώ. Εγώ το πάρισα 1, 2, γεια σας. Γι' αυτό είναι. Εσύ το... Είσαι οκ. Είσαι οκ με αυτό. Εγώ Έχει το καλύψει ξέρει. χειρότερα απ' όλα. Η βιβεχρόμ δεν είναι μάλλον. Το 4 έχει καλύψει χειρότερα απ' όλα. Το 3, ο Κώστας το έχει περάσει το πρώτο χέρι ένα ωραίο το. Το πρώτο χέρι, το ξαναλέμε. Του ρίξε ένα μπουγέλο στο πρώτο χέρι. Ένα λεπτό, παιδί. Μπορούμε να κάνουμε το εξή. Το 3 να το ξαναβάλουμε γιατί έχουμε χώρο από κάτω. Ναι, άμα θες το ξανακάνουμε. Για να Είναι είναι αραιωμένο για δίκαιη τέτοια. Θέλουμε να ξαναδούμε το 3. Δεύτερη ευκαιρία στο 3. Όχι! Θα βγάλω φωτογραφία πάλι. Λοιπόν, το 3 επειδή κάποιος του τάχωσε του Γιαννουλάκη πριν έρθει εδώ, ξαναπαίζει, ξαναεφαρμόζεται. Παιδιά, αυτό είναι πολύ καλό που συμβαίνει και θα σας πω το γιατί. Γιατί υπάρχουν πολλοί παράγοντες όταν ξεκινάς και κάνεις ένα βάψιμο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, μπορεί η πρώτη ρολιά να φύγει πιο γεμάτη, μπορεί, 1002 πράγματα, οκ. Τα χοντράδια που βλέπετε εδώ, φταίω εγώ που τα έχω πατσαψουλιάσει κυριολεκτικά τα βασικά, να ξέρετε. 3 χέρια σε 3 δευτερόλεπτα έχω κάνει. Επειδή ξέρουμε τι είναι αυτό. Αυτό δεν ξέρουμε τι είναι. Τι είναι?
Το έχουμε βρει. Πείτε. Αυτό είναι Vitex. Είναι Vitex το 3. Και η αλήθεια είναι ότι το Vitex Το είπα και εγώ ότι είναι Vitex. έχει καλυπτικότητα αρκετά καλή. το Θα γελάσουμε πάρα πολύ μετά στο καφέ. Κοίτα, Στον καφέ, λέω, στις μπύρες. μισό λεπτό. Εγώ δεν είπα ότι είναι Vitex αυτό. Αυτό είπα ότι είναι σηματοπλάς. Μισό. Εγώ είπα ότι σηματοπλάς αυτό. Το Vitex είναι το πρώτο που έκανα εγώ. Το πρώτο νούμερο είναι. 1. Και μετά στο κέρασμα μόλις με τις γουλιές του θα Τις γουλιές, πείτε, ναι. θα θυμάσαι το Vitex. Όταν λοιπόν έχουμε πολύ σκούρα χρώματα, σπάνια παίρνουμε το χρώμα και το περνάμε κατευθείαν, αν και βλέπουμε ότι όλα τα χρώματα έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Τι κάνουμε όμως στην πλειονότητα των περιπτώσεων? Περνάμε ένα πολύ καλυπτικό αστάρι. Όλες οι εταιρείες έχουν τέτοια αστάρια, τα οποία εφαρμόζονται και απευθείας στην κυψοσανίδα. Εμείς τώρα έχουμε πάρει εδώ έτσι ένα feedback. Βασικά μπορώ να πω, θα το αναλύσουμε και σε λίγο, ότι όλα τα χρώματα έχουν δώσει μια πολύ καλή, έτσι, ένα πολύ καλό performance. Το πιο αδύναμο είναι το 4 για εμένα. Το 3 και στις δύο περιπτώσεις. Πολύ καλό. Πολύ καλά, ναι. Το Fluger πολύ καλό στο κίτρινο, στο πράσινο και στο μπλε. Κόκκινο και μαύρο την άκουσε λίγο. Πριν τα αναλύσουμε όλα αυτά, έχουμε αφήσει μια τελευταία σειρά να την κάνουμε με το Wall Primer Pro. Αρχικά, έχετε καταλάβει ότι ένα από όλα αυτά είναι οικολογικό, το σωματοπλάστη είναι οικολογικό. Και το Ultra Matte έχει πιστοποίηση M1. Η πιστοποίηση M1 είναι η πιστοποίηση για την καλύτερη δυνατή ποιότητα αέρα στο χώρο σας. Okay. Αυτά μύριζαν χρώματα. Δηλαδή, Ναι, χρώμα... το Fluger είναι κάτι άλλο. Κάτι άλλο, ναι, Είναι κάτι άλλο. Έχει πιστοποίηση τα Astari, για να δω να σας πω. Όλα τα χρώματα είναι οικολογικά και της Fluger και το Astari και έχουν και τις επιστοποίησεις. Λες και είναι για... όχι για τη γάλα, λες και μυρίζει γάλα. Θα κόμπησα τη μύτη μου, ρε. Τρομερό, Σαν γάλα. Κερδίζει το Astari σε μυρωδιά. Ναι, 10. Μυρωδιά, 10. Αυτό λέει στο πίνο κιόλας. Ναι, ρε φίλε, 10. Εκεί δίνω 10. Μα την Παναγία είναι γιαουρτάκι. Ειλικρινά σας το λέω. Πραγματικά. Αρέωση. Δεν 10%. νομίζω ότι το... Σκίνη σιρό λένε οι Ιάπωνες. Όπως αρέσει. Ένα 5-10% παίρνουν όλα. Το ρίξουμε λίγο. Ναι. Έτσι, για να είναι. Και τώρα σας δείχνουμε πώς κουνάνε το φράπε. Και τι φράπε, και τι... Ο Χαρικλής. Φράπε, και τι φράπε. Εγώ αυτά θα τα κρατήσω και θα τα βάλω σε zoom. Και τι Ναι. φράπε, και τι φράπε. Το έχει βάλει. Ναι, είναι έτοιμος, παιδιά. Δεν δώστε το εκπομπή στην τηλεόραση. Και πολύ πράγμα. Λοιπόν, ο ένας θα κάνει το ένα χέρι, ο άλλος το άλλο στο αστάρι. Αν και κανονικά το αστάρι πρέπει να περαστεί ένα χέρι. Θα περάσεις ή θα περάσω? Παίρνω. Έλα. Η αλήθεια είναι ότι ο Αντώνης έκανε το Fluger το χρώμα, οπότε δικαιωματικά. Τελευταία σειρά. Πού πες τελευταία σειρά? Εδώ. Α, εκεί. Αυτό θα το του πάρουμε. Άστο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τελευταία σειρά εδώ πέρα. Ναι. Κάτσε να βάλουμε λιγάκι από ένα στάρι. Εσύ, τα στάρι έχει καλύτερη υπερκαλυπτικότητα από ότι το... Αυτός είναι ο σκοπός. Λοιπόν, έχουμε περάσει 2 χέρια από το κάθε χρώμα. Με το νούμερο 3 να πάρει 2 φορές, γιατί την πρώτη φορά ο κύριος Γιαννουλάκης έχωσε πράγμα στο πρώτο χέρι. Οπότε για να είναι πιο δίκαιο, του δώσω μια ακόμα ευκαιρία για να είναι μαζί με τα πρώτα. Δηλαδή, κοίταξε εδώ στο 3, στο πρώτο, έχει κάνει 100% κάλυψη στο κίτρινο. Ενώ κανονικά στα 2 χέρια, αραιωμένο, δεν έχει κάνει. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να πάρουμε το σύνολο της εμπειρίας. Λοιπόν, αρχικά από μυρωδιά. Νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι το νούμερο 1 είναι τα Astari. Ναι. Το στάρι. Okay. Έχουμε 3 οικολογικά υλικά. Το Smartoplast Eco, το οποίο δεν καταλάβατε όμως διαφορά στη μυρωδιά με το Neopal και το Vitex. Σωστά. Όχι. Ωραία. Το Fluger με τη δικιά του ξεχωριστή μυρωδιά και το Astari και το Dexo Ultra και το Dexo Air έχουν και τα 3 πιστοποιήσεις Eco Label και M1 για την καλύτερη δυνατή ποιότητα αέρα στο σπίτι σας. Λοιπόν, θα τα πιάσουμε λίγο εδώ τώρα ένα-ένα. Να πούμε ότι το 1 είναι το πιο χοντροκομμένο από όλα σαν σύνολο, όπως το βλέπω. Έχει αφήσει χοντράδια. Οκ, δηλαδή δεν έχει καλύψει, αλλά έχει κάνει λίγο σκιές. Ναι. Το Fluger θεωρώ ότι έχει δώσει το πιο ωραίο άπλωμα. Θα πω όμως περίπου μαζί με το 3. Και το 4 έχει τη χειρότερη κάλυψη. Δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς θα δουλέψατε. Στο 3 έχει όντως μια πιο καλύτερη κάλυψη από όλες
στις άλλες τέτοιο, το 1, το 4 και το Φλούγκερ ακόμα σε κάποια κουτάκια. Το μόνο που εγώ διαπίστωσα, γιατί δούλεψα και εγώ το Φλούγκερ με το ρολό, πέρα από ότι είδατε τον Νίκο να το δουλεύει. Τον Αντώνη, συγγνώμη. Διαπίστωσα ότι έχει μια επιφάνεια, δηλαδή μου άφηνε την αφή σαν να παίρνει ένα ρεπουλίνι. Στη γνωστή κατεύθυνση που κυμαίνονται τα ευρωπαϊκά γενικά χρώματα. Πάρα πολύ. Ο Κώστας που ξεκίνησε εδώ να βάφει με το αστάρι. Μπερδεύτηκα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Πάρε εδώ το Φλούγκερ. Και ας ξεκινήσουμε το πρώτο κομμάτι με... Το αστάρι. Με Φλούγκερ, Κώστα. Λοιπόν, εδώ περνάμε ένα χέρι σε μπέζ. Ωραίο. Δεν βλέπω τίποτα. Για πάμε. 3 το Vitex λέει. Πού θα το βάλουμε το 3 να ξέρουμε. Εγώ λέω όμως δεν είναι το Vitex, το ξαναδώ. Βάλτε το εδώ δίπλα, βάλτε το δίπλα εδώ. Α, όχι, δεν είναι τώρα Vitex. Παιδιά, μέχρι να τελειώσει το βίντεο θα έχουν αλλάξει γνώμη για όλα. Το 3 είναι το αγαπημένο του. Ποιο να είναι το 3, θα το μάθουμε μόνο στο giveaway. Κοίτα να δεις τώρα που μπερδεύτηκα και εγώ, ρε. Είναι Την τα χρώματα, επόμενη είναι... φορά που θα έρθει ο μάστρος και θα σου πει δουλεύω μόνο Vitex. Α, φιλαράκι, αν στα βάλω σε ένα γυάλινο εδώ πέρα, θα χάσει την μπάλα, δεν ξέρεις τι είναι δίτσο. Είναι αρχικά πασιφανές ότι έχουμε διαφορετικό λευκό. Ναι, φυσικά. Το λευκό εδώ είναι ζεστό. Εδώ έχουμε ψυχρό. Είναι θέμα γούστου. Θα το δούμε και το λευκό δίπλα από τον γκρι καλύτερα. Εδώ μετράμε περισσότερο την καλυπτικότητα. Γενικά νομίζω έχουμε μείνει ευχαριστημένοι μέχρι τώρα. Το στρώνουμε αρκετές φορές για να έχουμε ό,τι κάναμε και στα άλλα. Για να μην έχουμε αδικία σε κανένα, έτσι. Να είναι σαν και ομοία. Ναι. Βάλε όσο θες. Ξέρει η μάμα. Λοιπόν, ένα χέρι σε μπέζ επιφάνεια. Όλα έχουν αποδώσει εξαιρετικά. Η επιφάνεια είναι ασταρωμένη. Τι αστάρι έχουμε βάλει, σαν μας το είδες έτσι. Έχεις βάλει το αστάρι της εταιρείας. Όχι, έχω βάλει ένα craft αστάρι. Σοβαρά μιλάει. Ναι. Όλα είναι πολύ ωραία. Αντικειμενικά, περισσότερο σας ικανοποιήσει το Φλούγκερ. Θα σας βόλευε δηλαδή Είναι καλύτερα. Πιο πολύ απ' όλα. Ναι. Αλλά όπως βλέπω όμως έχει πολύ καλύτερη στο δούλεμα. Μου άρεσε πολύ στο δούλεμα. Ωραία. Πολύ όμορφα. Πάμε να Δηλαδή, γυρίσουμε. πιστεύω με ένα μεγάλο ρολό, σε μεγάλο τοίχο, θα δουλεύετε λες και δουλεύεις ρολί. Το κόνσεπτ τώρα εδώ είναι Λοιπόν, πάμε. απόχρωση λευκού. Δηλαδή, πριν είπαμε καλυπτικότητα σε ένα χέρι, τώρα θέλουμε να δούμε ποιο λευκό μας αρέσει καλύτερα. Άρα, περνάμε, θα δούμε σαν λευκά. Οκ. Αυτό. Ξεκινήστε. Κοίτα πώς φαίνεται το μεταξύ πως σκάει τώρα πάνω σε κρύ τέτοιο. Έχει και φωτισμός. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, Γράψε κάτω Φλούγκερ. φλουγκερίδε. Όχι, το κάτω. Το κάτω. Αυτό το task θα αφήσουμε τον Αντώνη να το εκτελέσει και πάμε μία στο γρήγορο. Ξέρεις τι, κατάλαβα τώρα. Όταν λένε μου είναι σκληρό αυτό. Ας Το πούμε ακούω και μου λένε είναι σκληρό αυτό. Το νεοπάλ. Θεωρείται σκληρό. Κολλάει. Δηλαδή σου. Είδες πόσο γλιστρούσε το Φλούγκερ. Γλιστρούσε. Γλίστηκε πολύ ωραία, γλίστηκε πάρα πολύ ωραία. Ενώ τα άλλα, ας πούμε τώρα. Και το σμαλτοπλάς. Βάζω και το 3. Το σμαλτοπλάς ποιο πιστεύεις ότι είναι από όλα. Το ένα. Δεν μπορώ να πω γιατί τρέχει το giveaway. Αν τα βαθμολογούσαμε με βάση τη λευκότητα, ποιο θα ήταν το πιο λευκό. Με βάση τη λευκότητα, βέβαια δεν έχουν καλύψει καλά τα άλλα. Η αλήθεια είναι αυτή. Το 4 μου φαίνεται Ίσως το πιο ψυχρό. Το 4 είναι το πιο ψυχρό. Το πιο ψυχρό.
Το 3 είναι το πιο ντεμή. Και το 1 γκριζάρι. Ναι. Το 1 γκριζάρι. Το φλούγκερ είναι σαν αυτό που λέμε λευκό γλυκό. Ναι. Κοίταξε να δεις τι γίνεται. Εν τω μεταξύ είχα μιλήσει με τον κύριο Κωνσταντινίδη από την Berlink και συζητάγαμε για τη φλούγκερ και μου λέει να δεις, μου λέει που το λευκό τους δεν θα είναι, μου λέει, το λευκό το ελληνικό. Και αυτό μου δημιουργεί πρόβλημα. Όμως από τη στιγμή που η φλούγκερ είναι διατεθειμένη να σου πει ποιο λευκό σου αρέσει, πάμε με αυτό, τελειώνει η ιστορία εκεί. Δηλαδή, Ναι. εάν θέλετε να το καταλάβετε καλύτερα, δείτε τι λάμπες προτιμάτε. Η πολύ ψυχρή λάμπα κουράζει το μάτι. Ναι. Ενώ η πιο ζεστούλα, χωρίς να πάμε στην κίτρινη, είναι πάντα πιο ξεκούραστη. Και μου αρέσει και πιο ωραίο το άπλωμά του. Έχει πολύ ωραίο το μπιμπικάκι του. Η αλήθεια είναι ότι όντως τώρα φαίνεται το πόσο έχει καλύψει. Έχει καλύψει πολύ καλύτερα από τα άλλα. Γι' αυτό το λόγο έβαλα και 4 σκέφτηκα και 4 διαδικασίες. Γιατί καλά, το πρώτο ήταν και το πιο δύσκολο γιατί είχαμε πολύ λίγο. Πόσο να έκανα. Πρέπει να αφήνουμε 5 φύλλα και ψανίδα εδώ πέρα για να δούμε τι κάλυψη. Να σου πω λίγο. Για δες τα τώρα. Έχουμε βγάλει τις ταινίες. Ποιος αρέσει πιο πολύ? Ποιο μου αρέσει. Ποιος αρέσει πιο πολύ? Έχω την εντύπωση ότι αυτό είναι το πιο όμορφο. Έτσι, κάνει μια ωραία αφή. Πραγματικά δεν είναι στο βίντεο. Okay. Δεν ξέρει τίποτα, δεν τον έχω βάλει. Αυτό είναι πιο ωραίο. Ναι. Και έτσι έχει ωραία αφή. Κρυζάρι λιγάκι. Ναι, δεν είναι πολύ λευκό. Και αυτό. Το φλούγκερ και το 3 δηλαδή. Το 3 ήταν αυτό. Το 3 ήταν. Ό,τι λέγαμε για πριν. Παιδιά, το φλούγκερ και το 3 έχει πάει τάπα, που σημαίνει ότι πραγματικά ένα από τα ελληνικά πλαστικά έχει ξεχωρίσει. Έχει ωραία... Στο γούστο το γνωστό. Βέβαια, το φλούγκερ. Κουνελάκι. Πραγματικά, έτσι. Όποιος δεν το έχει, όποιος το πάρει και όταν στεγνώσει φυσικά, έτσι, και το χαϊδέψει, θα λέτε τι ωραία επιφάνειξη. Σαν να χαϊδεύεις μπούτι γυναίκα, κουνελάκι, κάτι έτσι. Θα χαρούν οι Δανείοι με αυτά. Ωραίο. Λοιπόν, και επέλεξα για το επόμενο, για το τελικό μας τεστ. Ελπίζω να ξέρετε αρχικά ότι είμαστε περίπου στη 1,5 ώρα και βάλει γυρίσματος. Έχουμε πεθάνει από την κούραση, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει πάρα πολύ το βίντεο μέχρι τώρα. Έχουμε κουραστεί όλοι πάρα πολύ. Και αν και δεν έχουμε τελειώσει ακόμα, θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί χωρίς σας δεν μπορούσα να το κάνω αυτό το βίντεο. Να είστε καλά. Και να βρω το σκονάκι μου και να πω ότι επέλεξα εντελώς δημοκρατικά, δεν ρώτησα κανέναν, τον κωδικό 90ER55051 από την Akzo Nobel, as known as Vivechrom, το οποίο είναι αυτή εδώ η απόχρωση. Ο Αντώνης δεν είναι ο πιο νέος. Πώς χρόνος είσαι? Είμαι 34. Έπλυνε σκαφάκια και ρολάκια. Χώσιμο, ωραίο. Ο Κώστας έφυγε. Πήγε και σε μια οικογενειακή υποχρέωση που έπρεπε να τρέξει. Ο Αντώνης χώθηκε και εγώ έκανα αυτό που ξέρω πολύ καλά. Χρωμάτισα. Επέλεξα έναν κωδικό με βάση ποιο γνώμονα λέτε? Πιο γνώμονα. Άστο, να γράψει ωραία στην κάμερα. Να το δείτε και να πείτε κάναμε ένα ωραίο καφέ, μπες καφέ χρώμα. Γιατί ενδεχομένως αν έκανα ένα ανοιχτό μπεζάκι που θα φοριόταν πιο εύκολα, δεν θα δείχνει ωραία στην κάμερα. Οπότε αυτό πιο έντονο δείχνει ωραία στην κάμερα. Πάμε, του μπάρουμε και πάμε να τελειώσουμε το βίντεο. Παιδιά, πράγματα που δεν θα τα δείτε πουθενά στο ελληνικό ίντερνετ συμβαίνουν εδώ στο κανάλι Νίκος XP. Χωρίς την αγάπη σας δεν θα γινόταν τίποτα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σκαφάκια, νουμεράκια έχουν όλα 1. Παρόλο που είναι πλημμένα, βάλουμε τα ίδια. 4-4, 3-3 και 2-2. Γαντάκια, πόσα θέλετε. Νεράκι έχουνε. Πρακτικά εγώ τι έκανα, θα βάλετε εσείς, θα μιλάω εγώ. Αφαίρεσα, πήρα αυτό που είχε τη μικρότερη ποσότητα μέσα, 680 γραμμάρια και τα πήγα όλα κούτσα στα 680 γραμμάρια. Κάτσε να φαίνομαι. Και μετά έβαλα ακριβώς την ίδια δοσολογία σε όλα. Το χρώμα πώς σας φαίνεται? Κούκλα. Είναι κλασικό μπες καφέ. Απόχρωση του μαρμάρου. Είναι το νούμερο 1. Είναι χρώμα από το οποίο καλύπτει με ένα χέρι, δεν χρειάζεται να περάσουμε καν δεύτερο χέρι, πιστεύω. Κοίταξε, είναι χρώματα τα οποία, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, είναι αυτά που προτιμάει το σύνολο του κόσμου. Δηλαδή όλοι κινούνται Vitex Neopal Smartoplast,
Και μετά είναι και καθαρά θέμα marketing. Δηλαδή θέλω να πω, αν βάζαμε τώρα και ένα Craft και ένα Berling και άλλες εταιρείες, δεν θα είχαμε διαφορά. Πάλι θα λέγαμε, μήπως είναι το 2, μήπως είναι το 3, μήπως είναι το 1. Πάλι το ίδιο θα λέγαμε. Εντάξει. Περισσότερο από όλα έχουμε και την επιφάνεια τώρα. Βέβαια, αν μπορούσαμε να βάψουμε μια ολόκληρο τείχο, θα ήταν ακόμα καλύτερα τα αποτελέσματα. Εντάξει. Λες και. Ναι, είναι σαν να περνάς από πουλίνη, ρε παιδί. Όντως, αποτυπώνεται κιόλας με κάποιο τρόπο, φαίνεται. Έτσι. Είναι σαν να περνάς μια ωραία ρεπουλίνη. Λουκουμάκι. Σαν απόχρωση πώς φαίνεται, θα τη βάζατε. Ναι. Ωραίο, ζεστό. Σε μεγάλα σαλόνια, σε μεγάλες σαλοκουζίνες είναι ωραία αυτά τα χρώματα. Όταν έχουμε μικρούς χώρους θέλουμε λίγο πιο ανοιχτά. Μα έχω δουλέψει τέτοια. Θέλουμε να ζεσταίνουμε Γήινα λίγο τον χρώματα. ανοιχτό χώρο Είναι γήινα. και να απλώνουμε λίγο το τέτοιο. Και εδώ το νούμερο 3, έτσι, να τα βάλουμε. Τυπικά, 1, Φλούγκερ. 3. 3. Τα φυτά σας μυρίζουν που έχω βάλει. Πολύ ωραία. Δεν είναι πολύ ωραία. Από το IKEA είναι όλα ψεύτικα. Αυτό ποιο είναι? Το 4. 4. Δεν σ' αρέσει. Δεν ακούγεται καν ωραία. Ναι. Ξέρεις, όχι μωρέ, εντάξει. Εγώ από την ακοή το καταλαβαίνω το χρώμα. Άμα θες να μ' ακούσεις. Για άνοιξε το καπάκι να σου πω. Δεν κάνει. Να δούμε πόσο θα σκουρίνει το καθένα. Στο στέγνομα. Δηλαδή, ποιο θα μας δείξει καλύτερα τώρα την απόχρωση 90 ε55051 ή ποιο θα μας φανεί πιο όμορφο στο μάτι. Οπότε, έχουμε χρωματίσει τον ίδιο κωδικό, ίδια ποσόστοση χρωστικής, σε ίδια γραμμάρια και έχουμε παρατηρήσει ότι το φλούγκερ γίνεται πιο σκούρο. Είναι έτσι ή όχι? Ναι. Το φλούγκερ Είναι 1, 2, Ναι. 3, 4. Ναι. Το 3 είναι το πιο ανοιχτό. Ναι, συμφωνώ. Το 100%. 4 είναι πιο ανοιχτό. Το 3 4 είναι ένα, Σωστά το ένα είπα, τσακ Αντώνης. πιο σκούρο από το 4 και αυτά τα δύο έρχονται σχεδόν μαζί. Λοιπόν. Σκούρο και λίγο πιο ανοιχτό. Θα σας πω τώρα κάτι το οποίο πρέπει να γνωρίζετε για την ποιότητα στο χρώμα. Όσο περισσότερο σκουραίνει ένα χρώμα, τόσο καλύτερη είναι η ποιότητά του. Πώς το διαπιστώνετε πολύ εύκολα αυτό? Εάν πάρετε ένα φτηνό χρώμα, ειδικά κάτω των 20 ευρώ, θα παρατηρήσετε ότι από την απόχρωση που είναι στον κουβά, στον τοίχο θα γίνει πολύ πιο ανοιχτό. Ένα χρώμα μεσαίας ποιότητας δεν θα αλλάξει ιδιαίτερα στο στέγνομα. Δηλαδή, επειδή τα πρόσμικτα που έχει εξορροπούνται με τις πρώτες ύλες του, δεν σκουραίνει ιδιαίτερα. Οπότε τα χρώματα μεσαίας ποιότητας, αυτά που είναι πάνω από τη β' ποιότητα όμως, έρχονται περίπου στην ίδια απόχρωση με την οπή τους απόχρωση. Ενώ ένα χρώμα που είναι πολύ υψηλής ποιότητας θα σκουρίνει. Τι προτείνω λοιπόν τώρα έτσι, να κάνουμε ένα γρήγορο τεστ. Από τη στιγμή που έχουν πάρει ένα πρωτοστέγνομα, να κάνουμε μια ρολιά στο καθένα, να το δούμε δίπλα-δίπλα με τον οπό του πώς είναι. Έτσι, πώς θα σου φαίνεται αυτό. Κώστα, κάτσε να κάνω εγώ μία το ένα. Εδώ. Δηλαδή, εμένα μου φαίνεται ότι σε ποιότητα, άσχετα με το δούλεμα, κάτι που επίσης το έχω πει σε βίντεο μου, ότι πολλές φορές ο μάστορας θα διαλέξει το χρώμα που του κάθεται καλύτερα στο χέρι. Και όχι το πιο ποιοτικό. Δηλαδή, εδώ εγώ διαβάζω ότι το 4 ενδεχομένως δεν είναι πιο ποιοτικό από το 3 και από το 1. Όταν έχουμε πολύ ανοιχτή απόχρωση και σκουραίνει αρκετά, σημαίνει έχουμε περισσότερη χρήση γαλακτομάτων, καλύτερες πρώτες ύλες. Λοιπόν, οπότε είδαμε και αυτό. Εσάς ποιος σας άρεσε περισσότερο έτσι, σαν το δούλεμα και στην επιφάνεια που έβγαλε και γενικά από 1, 2, 3, 4 στο τελευταίο? Καλά, επιφάνεια ζητείται φλούγκερ. Φλούγκερ. Ναι. Πιο κοντά σε ρηπουλίνη. Ultramat. Δεν έχουμε γυαλάδες. Πώς το βλέπεις, δεν είναι βελουτέ. Όχι. Δεν είναι βελουτέ, μιλάμε για ultramat χρώμα. Δεν είναι σατινέ. Σωστά. Οπότε εδώ, εάν πρέπει να επιλέξετε ένα. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Πάμε λίγο τώρα. Πάμε ένα τελευταίο. Ένα. Οσμή. Φλούγκερ. Ναι. Ναι. 2. Κάλυψη στα σκούρα. Φλούγκερ και 3.
Φλούγκερ για 3. Φλούγκερ και 3. Κάλυψη ένα χέρι σε μπέζ χρώμα. Αν θεωρείτε ότι μία απάντηση σας ικανοποίησε περισσότερο, αν δεν ισοφάρισε κάποιο, πείτε μόνο ένα. Νομίζω ότι όλα καλύψανε. Πρέπει να διαλέξετε ένα. Πρέπει να διαλέξουμε ένα. Καλυπτικότητα. Όχι για εδώ, στο μπέζ που κάναμε πίσω, το σταυρό, το μπέζ. Α, Το Φλούγκερ. το σταυρό. Ναι. Το φλούγκερ. Άρα μόνο Το φλούγκερ. εδώ πέρα. Όχι. Και το 3. Πρόσεξε, να σας ξεκαθαρίσω ότι είναι το κάθε challenge. Το 3 είναι λευκότητα. Ποιο λευκό σας άρεσε καλύτερα. Εσύ ποιο είπες 3. Το 3, όχι το φλούγκερ, το 3. 3. Σου άρεσε το λευκό, το 3. Εγώ θα πω το Φλούγκερ επειδή τα πολύ ψυχρά δεν μου αρέσουν γι' αυτό. Αλλά είναι καθαρά. Είναι θέμα γούστου. Είναι θέμα γούστου. Αυτό πάντως το 3, όπως είπα πάνω από 15 φορές, είναι κάτι το οποίο θα αλλάξει. Συγγνώμη. Το 4 ήταν αυτό. Και το 5, εδώ, απεικόνιση μπέζ. Παιδιά, νομίζω ότι αντικειμενικά εδώ, αν και στα άλλα δεν έχω μιλήσει, Εμένα μου αρέσει αυτό και αυτό. Είναι πιο σκούρο από όλα. το Τώρα που φλούγκερ είσαι- έχει την πιο ωραία τέτοια. Σαν χρώμα αυτό. Σαν σύνολο, σαν σύνολο. Μισό λεπτό. Επειδή οι πελάτε συνήθω όταν διαλέγουν κάποια χρώματα του αρέσει να είναι ζεστά και να είναι το μάτι, δηλαδή να ανοίγει η κόρη των ματιών τους στο χρώμα που βλέπουν. Ναι. Εδώ, χωρίς να θέλω να κάνω τέτοιο για το φλούγκερ, είμαστε σε αυτό που λέω εγώ. Ναι. Στα υπόλοιπα. Έχει είναι την καλύτερη αποτύπωση Ακριβώς. απόχρωσης. Δηλαδή το βλέπει ο άλλο, αν το δούμε σε μεγάλη επιφάνεια. Έτσι. Αρχικά αυτό γκριζάρει. Ακριβώς. Αυτό γκρίζα. Άφησα, αυτό δεν το συζητάμε. Το 4. Δηλαδή στις Το τεχνολογίες αλλάζουν και άλλο. συγκεκριμένο θα το βάζα και στο σπίτι μου. Ναι, ναι. Και σαν χρώμα, αλλά Εσύ? και σαν ποιότητα. Φλούγκερ. Φλούγκερ. Είναι ξεκάθαρο στο 5 μόνο φλούγκερ. Ξέρεις τι γίνεται στο 5, που είναι και το πιο σημαντικό για εμένα. Είναι η αποτύπωση της απόχρωσης στην επιφάνεια του τοίχου. Διαλέγεις μια απόχρωση και θέλεις να βγει γαμάτη στον τοίχο. Ωραία. Το φλούγκερ και το 3 πρακτικά έχουν μονοπολίσει, με το 3 να έχει μία-δύο ψήφους Ναι. και το φλούγκερ πήρε και τις 5. Μας άρεσε σε όλοι. Λοιπόν, παιδιά, αρχικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Θέλω να πείτε στον κόσμο αρχικά καμία διάθεση για στημένο, ξεκάθαρα πράγματα. Για ποιο λόγο το λέω αυτό. Αυτή τη στιγμή η Fluger βρίσκεται σε διάφορες διαπραγματεύσεις με εισαγωγής για να έρθει η Ελλάδα. Δεν μπορούμε να κάτσουμε να κάνουμε ένα βίντεο το οποίο να έχει μέσα παπάντζες. Οκ. Ήμασταν ειλικρινείς απέναντι στον κόσμο. Αυτό που δουλέψαμε, αυτό που είδαμε με τα μάτια μας και με την εμπειρία μας, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, σας μεταφέραμε. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλα θέματα, όπως για παράδειγμα ότι αυτά τα προϊόντα τα βρίσκει ο κόσμος γύρω στους 35 ευρώ, ενώ το Ultramat μπορεί να είναι σε μια τιμή γύρω στα 90 ευρώ. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα δούμε στο δούλεμα. Το ότι έχει πιστοποίηση μη ένα. Το ότι το DexoAir, το οποίο δεν το δουλέψαμε, υπήρχε λόγος που δεν το δουλέψαμε, θα τον μάθετε σε λίγο, είναι για ασθηματικούς. Το ότι προφανώς αν βάψουμε ένα ολόκληρο σπίτι και όχι κομματάκια όπως κάναμε τώρα, έχουμε μια εντελώς διαφορετική αντίληψη για το χρώμα. Τώρα πήραμε μια πολύ μικρή αίσθηση. Σίγουρα όμως είναι ένα υλικό το οποίο, εάν δεν κολλήσει, θεωρώ, ο πελάτης το οικονομικό, εσείς θα είστε στην ευχάριστη θέση να το δουλέψετε. Εννοείται. Έτσι. Είναι ένα υλικό το οποίο θα το γουστάρει ο μάστορας στο άπλωμά του, στην καλυπτικότητά του, στο ματάρισμά του, συνολικά δηλαδή, και πολύ περισσότερο για εσάς που θα είστε μέσα στο σπίτι, θα το πλένετε, θα το αναπνέετε και θα ζείτε μαζί του. Τώρα, το ευχάριστο μέρος. Το ευχάριστο μέρος για εσάς που μας έχετε δει είναι φυσικά το giveaway. Αλλά αυτό το giveaway θα είναι τόσο λίγο πιο δύσκολο από τα άλλα. Εντάξει. Ο πρώτος όρος για αυτό το giveaway θα υπάρχει σχόλιο στο πρώτο βίντεο που έχουμε κάνει με τη Fluger. Το δεύτερο τι θα είναι? Είναι το πάρε το ποτάμι. Το δεύτερο θα είναι να μας γράψετε ποιο ήταν το 1, το 2 ήταν το Fluger, το 3 και το 4. Το πρώτο ήταν το Neopal, λέω τώρα. Ο κύριος το μαθητής. Το 2 ήταν το Αυτό δεν Fluger, ευχαριστήσω. το ξέρουμε. Το 3 το Vitex, το 4 Smart Plast, whatever, θα μου γράψετε μία φορά όμως, αυτά 15 σχόλια να το πετύχουμε, όχι, ένα σχόλιο, Θα πιάνετε. έτσι, like, εγγραφή, αυτά
δεν τα λέμε καν. Έτσι, εννοούνται. Και τι κερδίζουνε? Είναι ολόκληρη σειρά. Φαντάζομαι Τις φλούγκες. λογικά. Το κορυφαίο πλαστικό για εσωτερική χρήση, 2 τρίλιτρα, 1 δεκάλιτρο, μιλάμε, φύζουν χοντρικά 170 ευρώ, 180. Αστάρι εμποτισμού, έτσι ώστε, πού θα πάει και θα κάτσει το φλούγκερ, στο παλιό το χρώμα που είναι τη σειρά, όχι θα το ασταρώσουμε, να σταθεροποιηθεί, γιατί αυτό το αστάρι ενδεικνύεται για την κοιμωλίαση που παθαίνουν οι τοίχοι, διότι τι συμβαίνει, όταν έχεις να βάψεις 10 χρόνια το σπίτι σου, ο τοίχος αφυδατώνεται. Ο τοίχος είναι σαν το λουλούδι που δεν έχει νερό. Το οποίο δεν το κάνω πολύ Οκ. πολύ. Βάθουν πάνω στο άλλο. Μπράβο. Τι γίνεται όμως, εάν η επιφάνεια έχει αποσταθεροποιηθεί, αν κοιμωλιάζει, αν σκονίζεται, πρέπει εμείς να την κλειδώσουμε για να έρθει το χρώμα να φύγει αεροδρόμιο. Ένα δεκάλιτρο και ένα 5 κιλό καλυπτικό. Αν έχεις κανένα σκούρο τοίχο, θα παίξεις 1-2, από το οποίο σου έχουμε κλέψει μισό κιλάκι χρώμα. Εντάξει, δεν νομίζω να σου. Άμα σε ενοχλεί, μην το πάρεις. Πες, εγώ δεν το θέλω. Γιατί άμα σε ενοχλεί, μην το πάρεις, φίλε μου. Έχουμε κλέψει μισό κιλό, το κάναμε δείγμα για να το δούμε. Λοιπόν, αν το κοστολογήσουμε αυτά, μιλάς 3 εκατοστάρικα παρακάτι. Καλή. Εντάξει, είναι νομίζω Θα παίξω και εγώ στο πλήρη. το top giveaway που έχουμε δώσει μέχρι σήμερα. Και να μείνετε συντονισμένοι, θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο και με τη Flugger, αλλά δώσουμε λίγο χρόνο να αναπνεύσουμε, να δούμε και κάτι άλλο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ναι παιδιά, Okay. δεν θα είναι μαζί μου, εντάξει. Είπαμε, έτσι δεν μας πάρει την εκπομπή. δούμε. Μεταξύ αυτός είναι αδύνατος και όμορφος. Αυτό Είναι πιο νέος εδώ και της παρέας. νέος είναι. Θα μας πάρει. Τον Αντώνη θα τον εξαφανίσουμε. Πάμε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.